Έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στο κανάλι μας τον Γενικό Διευθυντή της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας ΓΚΑΜΑ, τον κύριο Νίκο Σταυρόπουλο. Δόκτωρ Σταυρόπουλος, θέλω να μας πείτε αν είστε ευχαριστημένος με την διοργάνωση του τρίτου Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος MMA εδώ στο Λουτράκι για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Η χώρα μας φιλοξένησε αυτό το μεγάλο event και θέλω να μας πείτε τι λένε οι άνθρωποι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας για αυτή την διοργάνωση. Καταρχάς, είμαι πολύ ευχαριστημένος για την γενική παρουσία της Ελλάδας και οργανωτικά και αγωνιστικά, αλλά και ταυτόχρονα συνεργατικά, ως Γενικός Διευθυντής της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, αλλά ταυτόχρονα έχω ακούσει πάρα πολλά πράγματα και είμαι πάρα πολύ γοητευμένος με την προσέγγιση όλων των ανθρώπων, γιατί είχαν μια εξαιρετική φιλοξενία, είχαν μια εξαιρετική οργάνωση όσο αφορά από το accommodation, από το transportation μέχρι όλα, γιατί είναι πολύ σημαντικά αυτό, αλλά και οι αγώνες ήταν ένα δείγμα πραγματικά υψηλού επίπεδου για την Ευρώπη. Εξάλλου ήταν το τρίτο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Τη σημαντικότητα του όλου γεγονότος ήταν ότι υπήρχε για πρώτη φορά ιστορικά κάποια πολλά ρεκόρ. Το ένα ήταν ότι για πρώτη φορά 18 χώρες ήρθαν στην Ελλάδα για να κάνουν αυτό το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα όσο γίνεται καλύτερο. Και ταυτόχρονα το μεγάλο γεγονός ήταν ότι περίπου 280 αθλητές και περίπου 60 προπονητές συμμετείχαν στο MMA ring και στο τατάμι με τους αθλητές τους για τα αποτελέσματα, με τα μετάλλια, αλλά ταυτόχρονα και τη συμμετοχή. Η Ελλάδα είναι περήφανη σίγουρα που έχει το Γενικό Διευθυντή της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας του MMA, αλλά τον κύριο Σταυρόπουλο, αλλά εσείς αισθάνεστε υπεύθυνος και έχετε ένα βάρος για το πώς θα βοηθήσετε ώστε παράλληλα να αναπτυχθεί και στην Ελλάδα το άθλημα. Καταρχάς είναι πολύ ιδιαίτερη τιμή, γιατί η πρόσκληση έγινε, ξέρετε, για να υπάρχει καμιά επιτυχία υπάρχουν τρία πράγματα που τη χαρακτηρίζουν. Το ένα είναι η αγάπη, το δεύτερο είναι η επιμέλεια και η γνώση. Τρεις σημαντικές λέξεις. Αγάπη, επιμέλεια και γνώση φέρουν τα αποτελέσματα. Έτσι λοιπόν, επειδή είχα μια πολύ μεγάλη παρουσία στα αθλητικά δρόμενα και στο κομμάτι της οργάνωσης και διοίκησης, και του marketing και του management, αλλά ταυτόχρονα και στο κομμάτι αγωνιστικό, είχαμε μια παρουσία πάνω από 41 χρόνια ως διαιτητής, παρατηρητής και technical delegate στην European Aquatics και στη World Aquatics. Όλο αυτό το κομμάτι της εμπειρίας, άρα της γνώσης, ήταν πολύ σημαντικό. Η αγάπη μου για τον αθλητισμό είναι εκ των ουκάνευ, γιατί και ως καθηγητής στο πανεπιστήμιο, αλλά και ως άνθρωπος του αθλητισμού, γιατί και ο ίδιος αθλητής και όλο αυτό το κομμάτι είναι πολύ σημαντικό. Η παρουσία, αυτό είναι ένα κομμάτι που όντως λίγο τώρα είμαι λίγο κουρασμένος, γιατί είχε μια παρουσία ολιστική πάνω από 20 ώρες την ημέρα, ειδικά στο κομμάτι της οργάνωσης. Αλλά πιστεύω ότι αυτή η τιμή που μου έκαναν πραγματικά να είμαι εκεί θα φέρει πολύ καλά αποτελέσματα, και ξεκίνησα με μια πολύ δυνατή λειτουργία στην ΓΚΑΜΑ, στην Global Association of Movement, φροντίζοντας για το κομμάτι της έδρας στη Λοζάνη. Η έδρα μας είναι στη Λοζάνη και πηγαίνω πάρα πολύ εκεί. Είναι μάλιστα μέσω σύναυλων, είναι ακριβώς τα ίδια γραφεία που έχει η Παγκόσμια Ομοσπονδία Universidad, τη FISU. Και όλο αυτό το κομμάτι έχει να κάνει με τα τρία πράγματα που σας είπα: η αγάπη, η επιμέλεια και η γνώση. Και προσπαθώ να έχω και τα δύο, μάλλον και τα τρία. Έτσι λοιπόν λειτουργώ σε αυτή τη διαδικασία έτσι. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός επίσης εδώ στο Λουτράκι ήταν και η δημιουργία, η ίδρυση της Ευρωπαϊκής Συνομοσπονδίας και η εκλογή του νέου Προέδρου και του Διοικητικού Συμβουλίου της. Τι λέτε γι' αυτό? Κοιτάξτε, ήταν ένα ζητούμενο, γιατί πάρα πολλά χρόνια δεν υπήρχε Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, η ΓΚΑΜΑ ήταν μόνο στο παγκόσμιο κομμάτι. Έτσι λοιπόν, πραγματικά όλες οι χώρες που ήταν εδώ, αλλά και κάποιες από online, ανέδειξαν την καινούργια Ομοσπονδία, η οποία πραγματικά πιστεύω από τη σύνθεσή της ότι έχει μια πολυμορφία και μια γενική εκπροσώπηση από όλη την Ευρώπη, από τη Μολδαβία, από την Λετονία μέχρι το κομμάτι της Ιταλίας που είναι ο πρόεδρος, και φυσικά της Ελλάδας. Τον Έλληνα αντιπρόεδρο, τον κύριο Μπάρκα. Έχουμε τον πρόεδρο στην Ελλάδα, έτσι ένα πολύ δυναμικό άνθρωπο, έναν άνθρωπο του action, έναν άνθρωπο της συμμετοχής, και πιστεύω ότι όλα θα πάνε πολύ καλά σε αυτό.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια για το έργο σας, συγχαρητήρια για τη διοργάνωση εδώ στην Ελλάδα και ελπίζουμε ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα μέσα από την καρδιά μου τον Δήμαρχο Ηφρακίου για την εξαιρετική βοήθεια αλλά και την παρουσία του και στους αγώνες και στο κομμάτι το εξωτερικό, ό,τι ζητήσαμε στον αγωνιστικό χώρο και φυσικά όλη την κοινωνία και την κοινότητα του Ηφρακίου που μας αγκάλιασε και αυτό σημαίνει ότι η Ελλάδα έχει δυνατότητα και στην περιφέρεια και σε μικρές πόλεις να κάνει θαύματα για το κομμάτι του αθλητισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.